ξέρεις, πριν ξεκινήσεις να διαβάσεις το email, Ναι. θέλω, να δηλαδή, ήτανε ένα γράμμα Ναι. στο γραμματοκιβώτιο. Μάλιστα. Και καθώς το έφερνα μαζί με όλη τη στίβα από τα γράμματα, Ναι. μου έπεσε μέσα σε μια λακκούβα με νερό. Όχου. Και εκεί Βράχηκε. που πήγα να το πιάσω, Ναι. αυτό άρχισε να βυθίζεται μες στη λακκούβα. Όχι. Και το έχασα. Το μόνο που θυμάμαι, να σου πω, Ναι. είναι ότι το έστελαν 3 παιδάκια. 3 παιδάκια διάβασες τα ονόματά τους. Ναι. Για πες τα. Ερχόταν από ένα μέρος Ναι. με μυστηριώδες όνομα. Μυστηριώδες όνομα. Ποιο ήταν αυτό? Ήτανε μεγάλο, Μεγάλο όνομα. μακρούλο. Πόσο μακρούλο δηλαδή? Λεγότανε όχι χαλκούτσι. Όχι. Χαλκιδική. Χαλκιδική. Σόπα. Ναι. Ήταν από τη Χαλκιδική. Ναι. Τα 3 παιδάκια. Ναι. Και νομίζω ότι θα ήθελαν να μας πούνε γεια. Βέβαια. Και τα ονόματα τους ήτανε. Και πρέπει να τους ζητήσουμε συγγνώμη που χάθηκε το γράμμα τους. Που βυθίστηκε. Θυμάμαι όμως τα ονόματα. Ναι. Για πες τα. Ιωακίμο Εφευρέτης. Ιωακίμο Εφευρέτης. Ναι. Ιωάννα. Ναι. Η χορεύτρια. Ναι. Και Δημήτρης Μπαμπούμ. Δημήτρης Μπαμπούμ. Επίθετο είναι αυτό. Ποιος να το ξέρει. Τι είναι αδέλφια αυτά. Νομίζω πως ναι. Και το γράμμα τους έχει βυθιστεί σαν το Τιτανικό. Στην νερολακκούβα. Τώρα τους ζητάμε συγγνώμη, αλλά να ξαναστείλουν ένα γράμμα. Ναι. Τα περιμένουμε και από το Μπαμπούμ και από τη χορεύτρια και από τον Εφευρέτη. Ναι. Έτσι. Της ίδιας οικογένειας είναι αυτοί όλοι. Ωραία. Λοιπόν, χαιρετίσματα λοιπόν παιδιά στη Χαλκιδική εκεί πέρα.